Σε αυτό το βίντεο θα ασχοληθούμε με τους φυσικούς αριθμούς. Οι φυσικοί αριθμοί ξεκινούν από το 0 και φτάνουν μέχρι το άπειρο, δηλαδή δεν τελειώνουν ποτέ. Το 2, το 3, το 4, το 5, το 6, το 7, το 8 και το 9. Διότι χάρη σε αυτών των αριθμών μπορούμε να σχηματίσουμε οποιονδήποτε αριθμό θέλουμε. Για παράδειγμα, ο αριθμός 10. Για να σχηματιστεί, χρησιμοποίησα τον φυσικό αριθμό 1 και τον φυσικό αριθμό 0. Για να σχηματίσω τον αριθμό 128, χρησιμοποίησα τον φυσικό αριθμό 1, τον φυσικό αριθμό 2 και τον φυσικό αριθμό 8. Για να σχηματίσω τον αριθμό 3854, χρησιμοποίησα τους φυσικούς αριθμούς 3, 8, 5 και 4. Οποιονδήποτε άλλο φυσικό αριθμό μπορείτε να σκεφτείτε, λίγο μεγαλύτερο ή λίγο μικρότερο από αυτούς που αναφέραμε, σαν παραδείγματα, σχηματίζεται με τη βοήθεια των βασικών φυσικών αριθμών. Αν σας ρωτήσουν λοιπόν ποιος είναι ο μικρότερος φυσικός αριθμός, τότε η σωστή απάντηση είναι το 0. Αντίθετα, αν σας ρωτήσουν ποιος είναι ο μεγαλύτερος φυσικός αριθμός, τότε η σωστή απάντηση είναι το ότι δεν ξέρουμε ποιος είναι ο μεγαλύτερος φυσικός αριθμός. Διότι, όπως προαναφέραμε, οι φυσικοί αριθμοί είναι άπειροι και αυτό δηλώνει ότι δεν τελειώνουν ποτέ. Επίσης, κάτι άλλο που θα πρέπει να γνωρίζουμε είναι ότι κάθε φυσικός αριθμός έχει έναν επόμενο και έναν προηγούμενο αριθμό. Για παράδειγμα, αν πάρουμε τον αριθμό 5, ο προηγούμενος του είναι το 4 και ο επόμενος του είναι το 6. Εάν πάρουμε τον αριθμό 1, ο προηγούμενος του είναι το 0 και ο επόμενος του είναι το 2. Το ίδιο ισχύει και για μεγαλύτερους αριθμούς. Ο μόνος αριθμός που δεν έχει προηγούμενο και έχει μόνο επόμενο αριθμό είναι ο αριθμός 0.